Καλησπέρα σας. Στο βίντεο αυτό θα δώσω πληροφορίες για το μάθημα που σχεδίασα στο Grasp και το GoLab. Γενικά, η τεχνολογία μπορεί να προσφέρει πολλά σε ένα μάθημα στο δημοτικό σχολείο, αρκεί αυτή να μην γίνεται αυτοσκοπός. Η τεχνολογία δεν αντικαθιστά με τίποτα το δάσκαλο. Με τη τεχνολογία μπορούν να δοθούν νέες δυνατότητες στους μαθητές, όπως για παράδειγμα τα εικονικά εργαστήρια, όπου οι μαθητές μπορούν να ασχοληθούν με φαινόμενα που στην πραγματικότητα θα ήταν δύσκολο έως και αδύνατο να ασχοληθούν. Με την τεχνολογία μπορούμε να δούμε τις δομικές μεταβλητές, για παράδειγμα της κίνησης, ενώ στην πραγματική ζωή είναι δύσκολο. Μπορεί να γίνει ανάλυση ενός μοντέλου στις μεταβλητές του και αυτό έχει μεταγνωστικό χαρακτήρα. Στο μάθημα που σχεδίασα εγώ, έχει δοθεί έμφαση στην ανάπτυξη μεταγνωστικών δεξιοτήτων μέσα από την ανάδρομη πορεία που ακολουθείται. Στο συγκεκριμένο σχεδιασμό, οι μαθητές πρώτα αναλύουν τις μεταβλητές του εκκρεμούς σε ένα εικονικό εργαστήριο, το οποίο γίνεται στον πρώτο κύκλο της διερώτησης, ο οποίος προηγείται του δικού μου, και στη συνέχεια πειραματίζονται έξω στο πεδίο. Μέσα από αυτή την ανάδρομη πορεία, ο μαθητής θα πρέπει να είναι σε θέση να αναπτύξει, να αντιστοιχεί στις μεταβλητές του ηλεκτρονικού εκκρεμούς με αυτές της πραγματικότητας, δηλαδή της κούνιας, το οποίο αυτό σημαίνει ότι έχει αναπτύξει μεταγνωστικές δεξιότητες. Η επιλογή του θέματος έγινε σύμφωνα με το μεταγνωστικό του χαρακτήρα. Όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως, η ενότητα της κούνιας, το θέμα της κούνιας, το οποίο έγινε και ο σχεδιασμός, προσφέρει μία ανάδρομη πορεία. Από το εικονικό μοντέλο πάμε μετά στην πραγματικότητα. Αυτό μπορεί να γίνει μόνο μέσω της τεχνολογίας. Και αυτό γίνεται με την κούνια. Αρχικά οι μαθητές, στον πρώτο κύκλο διερώτησης, μελετούν το εκρεμές, το εικονικό εργαστήριο αυτό, όπου κάνουν το μοντέλο της κούνιας και στη συνέχεια βγαίνουν έξω να πειραματιστούν με την πραγματική κούνια. Ο σχεδιασμός λοιπόν, όπως αναφέρθηκε, έγινε στο Grasp, το οποίο είναι ένας διαδικτυακός τόπος που δίνει τη δυνατότητα σχεδιασμού μαθημάτων. Το Grasp είναι αυτό εδώ. Εδώ πέρα μπορείτε να κάνετε εγγραφή, είτε εδώ, αν υπάρχει ήδη εγγραφή, να συνδεθείτε, και εκεί, εδώ σχεδιάζετε το μάθημά σας. Εδώ μπορείτε να βάλετε, να το μοιραστείτε σε διάφορους διαδικτυακούς τόπους, είτε να μιλήσετε με άλλους εκπαιδευτικούς, να γίνει μια αξιολόγηση από αυτούς, να ακούσετε τα σχόλιά τους. Και εδώ είναι το link το οποίο θα βλέπει ο μαθητής και θα εργάζεται στην τάξη. Είναι ανάλογα, εδώ θα μπουν αυτά που έχετε σχεδιάσει. Μέσα στο Grasp μπορούν να χρησιμοποιηθούν εργαστήρια από το GoLab, είτε λογισμικά είτε apps, τα οποία μπορούν να βοηθήσουν για να πραγματοποιηθεί το μάθημα. Ας πούμε, εδώ πέρα είναι το Questions Scratchpad, το οποίο το χρησιμοποίησα και εγώ στο μάθημά μου, και είναι το εργαλείο που γίνεται η διατύπωση διερευνήσιμων ερωτημάτων. Εδώ το Hypothesis Scratchpad, το οποίο γίνεται η διατύπωση των υποθέσεων. Έχει διάφορα που μπορούν να χρησιμοποιηθούν στον κάθε σχεδιασμό. Εγώ έχω χρησιμοποιήσει και το Padlet και το Text-to-Speech, ο καθένας. Οι αλλαγές αυτά μπαίνουν στο σχεδιασμό, και όπως βλέπετε και εδώ, ο μαθητής, που έβαλα και το λογισμικό, αυτό που σας έδειξα προηγουμένως, και έτσι δημιούργησα το σχέδιο μαθήματος στον ηλεκτρονικό. Για να δημιουργήσετε το δικό σας σχέδιο μαθήματος στο Grasp, αφού κάνετε την εγγραφή εδώ, θα μπείτε στο διαδικτυακό τόπο και θέλετε να χρησιμοποιήσετε τα διάφορα apps από το GoLab, για να βρείτε πώς λειτουργεί το καθένα, για να έχετε εξοικειωθεί πριν τα χρησιμοποιήσετε. Εάν πατήσετε επάνω στο εικονίδιο, σας το βγάζει από κάτω και εδώ πέρα λέει πώς χρησιμοποιείτε, και υπάρχει και ένα tutorial, το οποίο υπάρχουν σε όλα τα λογισμικά, το οποίο μπορεί να σας βοηθήσει για το πώς θα το χρησιμοποιήσετε. Υπάρχουν αναλυτικές οδηγίες χρήσης.
Οπότε είναι εύκολο να μάθετε πώς δουλεύει το κάθε λογισμικό, το κάθε application, για να τα χρησιμοποιήσετε στο σχεδιασμό σας. Χώρο. Έτσι λοιπόν εγώ σχεδίασα το μάθημά μου, στο οποίο γίνεται εξ ολοκλήρου χρήση της τεχνολογίας, με θέμα τικούνια. Χρησιμοποιώ αυτό το εικονικό εργαστήριο του εκκρεμούς, στο οποίο οι μαθητές από το πρώτο κύκλο διερώτησης μπορούν να μελετήσουν διάφορες μεταβλητές που συμβάλλουν στην κίνηση του εκκρεμού. Στο λογισμικό αυτό βλέπουμε ότι μπορούμε να αλλάξουμε το μήκος του νήματος, τη μάζα του σώματος. Μπορούμε να προσθέσουμε δεύτερο εκκρεμές, όπως βλέπετε, και να συγκρίνουμε ταυτόχρονα και να αλλάξουμε και τη μάζα του. Μπορούμε να προσθέσουμε αν υπάρχει τριβή ή όχι και πόσο, και αν υπάρχει μεγάλη ή μικρή. Μπορούμε να επιλέξουμε πού θα γίνει στη σελήνη, στη γη, στο Δία. Μπορούμε να βάλουμε να προβάλλεται η ταχύτητα και η επιτάχυνση, να υπάρχουν τα γραφήματα ενεργειών, να υπάρχουν χρονόμετρα και όπως βλέπετε το αφήνουμε και φαίνονται και οι κινήσεις, φαίνεται και η διαδρομή. Όπως βλέπετε μπορούν να φανούν, να μετρήσουμε μεταβλητές, οι οποίες στην πραγματικότητα θα ήταν δύσκολο. Πώς θα αλλάζαμε την τριβή σε μια κούνια, πώς θα βλέπαμε το διάγραμμα της ενέργειας. Εδώ βλέπετε είναι η ταχύτητα, είναι η επιτάχυνση, ότι είναι αντίρροπες. Αυτά είναι δύσκολο να παρατηρηθούν στην πραγματικότητα. Οπότε αυτός ήταν ο λόγος που επέλεξα το εργαστήριο αυτό. Καλό θα ήταν πριν την πραγματοποίηση του μαθήματος με τους μαθητές να εξοικειωθείτε πλήρως με το λογισμικό αυτό. Και γενικά πριν από τον κάθε σχεδιασμό με τεχνολογία, εγώ θα συμβούλευα να υπάρχει μια εξοικείωση πριν με το κάθε λογισμικό και με τα apps του GoLab. Τόσο οι μαθητές όσο και ο εκπαιδευτικός θα πρέπει να είναι εξοικειωμένος μαζί τους, γιατί δεν πρέπει να προσθέτουμε προσθετικό φόρτο πάνω στο τεχνικό. Τώρα συγκεκριμένα με το μάθημα, έχω να σας πω μερικά σημεία που πρέπει να προσέξετε. Κατά τη διάρκεια του μαθήματος θα πρέπει να δίνετε καθοδήγηση στους μαθητές, το λεγόμενο scaffolding. Θα πρέπει όμως να γίνεται προσεκτικά, ώστε να μην γίνει καθοδήγηση ή εκφώνηση. Δεν θα πρέπει να εκφωνούμε στους μαθητές, αλλά θα πρέπει να τους οδηγούμε στην απάντηση. Όπως για παράδειγμα στο Questions Crashpads, εδώ στην ενοιολόγηση, όπου το εφαρμογίδιο μας βάζει να συμπληρώσουμε κάποιες λέξεις, τις οποίες οι μαθητές θα τις σύρουν και θα φτιάξουν το διερευνήσιμο ερώτημά τους. Δεν θα πρέπει να δοθούν όλες οι λέξεις. Θα πρέπει οι μαθητές να μπορούν να συμπληρώσουν μόνοι τους τις υπόλοιπες λέξεις, για να μην είναι απλά σύνθεση προτάσεων. Το ίδιο ισχύει και για το Hypothesis Tool, το οποίο ακολουθεί. Θα πρέπει να μην δίνονται όλες οι λέξεις. Αυτό έχω να πω για την καθοδήγηση. Ένα ακόμα σημείο που θέλει προσοχή είναι αυτό στην αφόρμηση, όπου θα πρέπει να μην αποκαλυφθεί το δόκιμο ερώτημα από την αρχή της αφόρμησης. Το δόκιμο ερώτημα θα πρέπει να διατυπωθεί από τους ίδιους μαθητές στο τέλος του προσανατολισμού, πριν οι μαθητές προχωρήσουν στο στάδιο της ενοιολόγησης. Το δόκιμο ερώτημα λοιπόν θα διατυπωθεί από τους μαθητές. Για περισσότερες πληροφορίες για το δόκιμο ερώτημα δίνονται σε ένα αρχείο, το οποίο είναι αποθηκευμένο στο About, που δίνονται εκτενέστερες πληροφορίες για κάθε μία δραστηριότητα που υπάρχει στο σχέδιο μαθήματος. Θα ήταν καλό λοιπόν να γίνει ένα παράλληλο διάβασμα το βίντεο μαζί με το αρχείο από τον εκπαιδευτικό πριν προχωρήσει στη διδασκαλία του συγκεκριμένου μαθήματος. Στο δόκιμο ερώτημα, το οποίο αναφέρεται στην αρχή της ενοιολόγησης, αλλά θα έχει από πριν διατυπωθεί από τους μαθητές,
είναι αυτό εδώ. Αφού η κούνια κάποια στιγμή σταματάει, γιατί όταν κάνεις εσύ κούνια συνεχίζεις να κουνιέσαι και να πηγαίνεις όλο και πιο ψηλά? Αυτό είναι δόκιμο ερώτημα, γιατί υπάρχει από το αφού η κούνια κάποια στιγμή σταματάει, υπάρχει μια πρώτερη γνώση. Μαθητές γνωρίζουν ήδη, είναι προϋπάρχουσες ότι η κούνια θα την κουνήσω μια φορά και θα σταματήσουν και θα σταματήσει κάποια στιγμή να κουνιέται. Έρχεται όμως στη συνέχεια η αμφισβήτηση. Γιατί τότε όταν εσύ κάνεις κούνια συνεχίζεις να κουνιέσαι για να πηγαίνεις όλα πιο ψηλά, που και αυτό το έχουν διαπιστώσει από την καθημερινότητά τους οι μαθητές. Υπάρχει λοιπόν μία ρήξη, ένα ρήγμα στις αρχικές ιδέες των μαθητών, ότι η κούνια κάποια στιγμή θα σταματήσει. Και αυτό οι μαθητές θα προσπαθήσουν να απαντήσουν κατά τη διάρκεια αυτού του μαθήματος. Τέλος, ένα ακόμα σημείο το οποίο θα ήθελα να επισημάνω είναι τα σημεία τα οποία είναι πιθανό η τάξη να κολλήσει, να υπάρξει ένα πρόβλημα, να μην μπορούν να συνεχίσουν οι μαθητές. Αυτά τα σημεία αναφέρονται στο About, όπως φαίνονται και στον πίνακα που υπάρχει στο τέλος, ο πίνακας χρόνου, που φαίνονται οι διακυμάνσεις στην κάθε δραστηριότητα και αναφέρονται και τα σημεία που μπορεί να κολλήσουν οι μαθητές και πιθανές λύσεις σε αυτά τα σημεία. Για να υπάρξουν όμως λύσεις στα προβλήματα αυτά, θα πρέπει να διαπιστωθεί αν η δυσκολία των μαθητών οφείλεται είτε σε γνωστικό πρόβλημα, είτε σε τεχνικό, είτε και στα δύο. Η τρίτη περίπτωση, που υπάρχει και τεχνικό και γνωστικό πρόβλημα, μπορεί να αποφευθεί από τον σχεδιασμό προηγουμένως. Δηλαδή, στα σημεία που υπάρχει ιδιαίτερος γνωστικός φόρτος, δεν πρέπει να προσθέσουμε και τεχνικό φόρτο και το αντίστοιχο. Γι' αυτό θα πρέπει να είναι ξεχωριστά. Γι' αυτό και προηγουμένως θα πρέπει να υπάρχει εξοικείωση των μαθητών με την τεχνολογία, με όλα τα apps, με το Grasp, με όλα τα apps του Google Lab που θα χρησιμοποιηθούν, να είναι μαθητές εξοικειωμένοι από πριν. Τώρα, σχετικά με το γνωστικό πρόβλημα, εάν υπάρχει, θα πρέπει να το έχει προβλέψει ο εκπαιδευτικός από πριν και να ξέρει περίπου πώς θα το αντιμετωπίσει. Όπως εγώ αναφέρω κάποιες πιθανές λύσεις στο αρχείο που υπάρχει στο About, ένα από αυτά, πιθανό πρόβλημα, μπορεί να είναι ότι οι μαθητές να δυσκολεύονται στη διατύπωση του δόκιμου ερωτήματος. Τότε μπορεί ο εκπαιδευτικός να έχει ετοιμάσει ένα δεύτερο δόκιμο ερώτημα και να γίνει παράλληλα, έτσι ώστε οι μαθητές να βοηθηθούν και να διατυπώσουν και το δόκιμο ερώτημα του μαθήματος. Εγώ προτείνω το δόκιμο ερώτημα να είναι αυτό που έχουν ήδη κάνει οι μαθητές από τον πρώτο κύκλο της διερώτησης πάνω στο EKMS, ο οποίος έχει προηγηθεί. Οπότε, αν αναφερθούν ξανά στο δόκιμο εκείνο, θα τους βοηθήσει να διατυπώσουν και το δόκιμο που έχουν σε αυτή την περίπτωση. Τώρα, τα τεχνικά προβλήματα που μπορούν να δημιουργηθούν, δηλαδή να μην μπορούν να μπουν στο διαδίκτυο, να μην μπορεί το σχολείο να υποστηρίξει τα λογισμικά αυτά θα έχουν λυθεί από πριν, θα γνωρίζουν. Τώρα, αν γίνει κάτι ξαφνικό, τότε θα πρέπει να υπάρχουν εναλλακτικές λύσεις, ώστε να μην χαθεί τελείως ο σχεδιασμός, να γίνουν με την πιο παραδοσιακή διδασκαλία και στη συνέχεια να επανέλθουν στα λογισμικά. Αυτά ήταν τα σημεία που πιστεύω ότι πρέπει να προσέξετε πριν πραγματοποιήσετε το μάθημα στην τάξη. Θυμηθείτε να κοιτάξετε και το αρχείο στο About, το οποίο δίνει επιπλέον πληροφορίες για το σχεδιασμό μου. Σας εύχομαι καλή επιτυχία εάν αποφασίσετε να διδάξετε το μάθημα που σχεδίασα. Σας ευχαριστώ πολύ.